Γεια σας διαματάκια μου. Σήμερα έχω εδώ, δείτε, έχουμε εδώ ρύζι με μουσχάρι στο φούρνο συνοδεύουμε λίγο γιαούρτι. Βάζουμε μπρόκι στο ρυζάκι. Ωραίο το ρύζι. Ωραίο το ρύζι. Θα καιρό να δοκιμάσω το ρύζι. Ρύζι με σάλτσα. Ωραία. Λιώνει στο στόμα. Έχω και λίγο γιαουρτάκι. Και θα περάσουμε καλά. Το κρέας είναι και δοκίμασα. Το κρέας είναι μαγνητό τελείως, λιώνει. Ωραίο μοσχαράκι. Μοσχάρι ποντίκι. Δεν βλέπω να φτάρω εδώ τώρα. Δεν μιλάω και πολύ. Αλλά βλέπω εδώ. Δεν έχω. Πήγα το πρωί να κάνω live. Μπήκαν 13 άτομα, κοιτάξανε και βγήκαν. Ίσα μπαίνουν, κοιτάνε, βλέπουν εμένα να μην μιλάω, βγαίνουν. Εγώ δεν έχω κανένα μέσα. Σε ποιο να μιλήσω. Πήγα όλο το βαθύ εδώ. Όλο παχύ. Εσείς με αυτά τα βίντεο που βγάζω με το φαγητό, βάλτε και εσείς κάτι και να με φάτε. Βλέπετε τίτλο στο βίντεο που έχει σχέση με φαγητό. Βάλε κάτι εσύ και κάτι δουλειά στο βίντεο. Για παρέα. Είπαμε όλο γιουδέτσι. Ας το κάνουμε διαφορετικό.
είναι σόγι μπέτσι, μόνο που είναι νερή. Αυτά. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που ανεβάζω, πατήστε ένα like. Μπορείτε να κάνετε βίντεο για το YouTube. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και πατήστε και το καμπανάκι για να ειδοποιήσετε για όλα τα νέα βίντεο. Τα